Φίλοι μου, καλησπέρα. Ονομάζομαι Θανάσης και γράφω στο φόρουμ το e-κάπνισμα με το ψευδόνυμο Iceberg. Από ό,τι διάβαζα σήμερα, υπάρχουν κάποιοι φίλοι που θέλουν μια βοήθεια σχετικά με το πώς τρίβονται οι αντιστάσεις από υψηλής ανάλυσης κάμερα και μιας και διαθέτω τον τελευταίο εξοπλισμό σε υπερυψηλής ανάλυσης κάμερας, είπα να κάνω μια προσπάθεια να σας δείξω. Λοιπόν, στα γρήγορα έχουμε δει ότι όλοι έχουμε λάβει μαζί με τον Οδυσσέα, για τον οποίο θα στρίψουμε την αντίσταση, δύο κομμάτια σύρμα. Το ένα είναι αυτό το γνωστό που είναι χωρίς αντίσταση και το άλλο είναι με αντίσταση 0,15 αν πήρατε τα ίδια ακριβώς με μένα. Τα οποία σύρματα βέβαια μοιάζουν πάρα πολύ, μπορούν εύκολα να μας μπερδέψουν, αλλά καλύτερα να μην γίνει. Λοιπόν, για να στρίψουμε την αντίσταση, θα περάσουμε καταρχήν τώρα σε λειτουργία υπερυψηλής ανάλυσης στην κάμερα για να μπορέσετε να δείτε πολύ πιο καθαρά τα πράγματα. Και ξεκινάμε. Παίρνουμε καταρχήν το σύρμα χωρίς αντίσταση, που είναι στην περίπτωσή μας αυτό. Κόβουμε γύρω στα 5 εκατοστά, ίσως και λιγότερο, θα το δείτε με την εμπειρία, δύο κομμάτια. Ένα κομμάτι είναι αυτό και κόβουμε και ένα δεύτερο που μπορεί να είναι λίγο μικρότερο. Έχουμε λοιπόν δύο σύρματα, ελπίζω να φαίνεται καλά στην υψηλή ανάλυση, χωρίς αντίσταση. Για να μην μπερδευτούμε με το σύρμα με αντίσταση, θα είναι καλό να μην κόψουμε κατευθείαν ένα τρίτο κομμάτι, γιατί εγώ τα ξεχωρίζω πάρα πολύ δύσκολα, να το αφήσουμε πάνω στη συσκευασία του και να τραβήξουμε όσο θα χρειαστεί. Τραβάμε καταρχήν λοιπόν την πρώτη του άκρη και παίρνουμε ένα κομμάτι από αυτό, που αυτό στην περίπτωσή μας το κόκκινο είναι το σύρμα με αντίσταση. Έχουμε κόψει λοιπόν δύο κομμάτια σύρματος χωρίς αντίσταση και έχουμε πάρει και την άκρη από το τυλιγμένο σύρμα με αντίσταση. Ξεκινάμε βάζοντας χιαστή πολύ απλά τα δύο σύρματα. Τα βάζουμε χιαστή, μπορούμε να τα βάλουμε πολύ ή λίγο, αυτό είναι πόση οικονομία θέλουμε να κάνουμε και πολύ απλά τα στρίβουμε. Μεταξύ τους, ελπίζω να φαίνεται πάλι καλά, νομίζω ότι η κάμερα έχει τη μέγιστη δυνατή ανάλυση και φτιάχνουμε μία ένωση σύρμα με αντίσταση και χωρίς. Κόβουμε τις άκρες με το ψαλίδι μας. Το δικό μου ψαλίδι ίσα ίσα που κόβει το σύρμα μου, για να πάρετε καλό. Και έχουμε την πρώτη ένωση. Την πρώτη ένωση την γυρίζουμε στην πλευρά του σύρματος χωρίς αντίσταση. Δηλαδή του μαύρου που το έχουμε ήδη κομμένο. Την λυγίζουμε και τη διπλώνουμε πάνω του. Έχουμε φτάσει λοιπόν την αντίστασή μας σε αυτό το ωραίο σημείο. Στη συνέχεια παίρνουμε το σύρμα χωρίς αντίσταση και το φέρνουμε μερικούς κύκλους, ώστε όλο αυτό να γίνει ευθείο. Το πρώτο κομμάτι της αντίστασής μας έχει τελειώσει. Όπως φαίνεται εδώ, έχουμε συνεχόμενο πλέον σύρμα με αντίσταση και το κρατάει το σύρμα χωρίς αντίσταση που βλέπουμε εδώ. Στη συνέχεια παίρνουμε το πολύμετρό μας ή παίρνουμε ένα χάρακα. Μπορούμε πρακτικά και εμπειρικά, μετά την πρώτη-δεύτερη προσπάθεια, να μετρήσουμε, όπως έγραφε ο φίλος ο Steamboy, με 2,5 εκατοστά σύρματος χωρίς αντίσταση, την πήρε, την μέτρησε, 2,5 εκατοστά το έκοψε. Δεν θα είμαστε πάντα με πολύμετρο, οπότε καλό να ξέρουμε ποιο είναι το μήκος του σύρματος με αντίσταση που μας καλύπτει για την αντίστασή μας. Ή σε αντίθετη περίπτωση παίρνουμε το πολύμετρο, βάζουμε τη μία άκρη του στο σύρμα χωρίς αντίσταση και την άλλη άκρη αρχίζουμε να τη μετακινούμε πάνω στο σύρμα με αντίσταση, χωρίς να υπάρχει λόγος να το έχουμε κόψει. Το πολύμετρο μετράει τη μια του ακίδα μέχρι τη δεύτερη, που σημαίνει ότι μετακινώντας το πάνω στο σύρμα με αντίσταση, κοιτάμε μέχρι να μας γράψει αυτό που θέλουμε. Συνήθως αυτό που θέλουμε, και αφού έχουμε αφαιρέσει την αντίσταση του πολυμέτρου, είναι αυτό εδώ. Για τη συνήθεια λειτουργία δηλαδή, γύρω στο 3,7 V, μια αντίσταση 1,5 Ω είναι πάρα πολύ καλή. Όσο ανεβαίνετε προς τα 2 θα μειώνεται ο καπνός και η απόδοση. Καλό είναι να κρατηθεί κάπου εκεί από τη δική μου εμπειρία. Οπότε κάνουμε αυτή τη μικρή πράξη λοιπόν στο μυαλό μας, αν χρησιμοποιήσουμε πολύμετρο, και εκεί που θα μας δείξει το πολύμετρο τα όν που θέλουμε ή το μέτρο μας, παίρνουμε πάλι το ψαλίδι μας και κόβουμε το σύρμα με αντίσταση σε εκείνο το μήκος ακριβώς. Το υπόλοιπο κομμάτι μπορεί να έχει παραμείνει τυλιγμένο στο χαρτάκι που είχαμε. Στο χαρτάκι της αντίστασης, έτσι θα κάνουμε πολύ μεγάλη οικονομία από το να πετάξουμε αυτό που περίσσεψε. Έχουμε λοιπόν τη μία άκρη έτοιμη, σύρμα με αντίσταση, δεμένο με σύρμα χωρίς αντίσταση, και πηγαίνουμε στη δεύτερη άκρη που κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Παίρνουμε το δεύτερο κομμάτι που είχαμε κόψει, τα βάζουμε χιαστή,
και αρχίζουμε πάλι να τα στρίβουμε μεταξύ τους. Να πλησιάσουμε λίγο στην υπερυψηλής ανάλυσης κάμερα, να φαίνεται. Αλλά πραγματικά και εγώ όσο έβλεπα τα βίντεο που υπήρχαν μου είχαν βγει τα μάτια. Οπότε σκέφτηκα να κάνω αυτό που δεν ξεχνιέται και εύκολα και είναι ξεκάθαρο. Φτιάξαμε λοιπόν το δεύτερο άκρο. Πάλι θα γυρίσουμε το σύρμα προς το σύρμα χωρίς αντίσταση. Στην ουσία αυτό που κάνουμε είναι ότι διατηρούμε ευθείο το σύρμα με αντίσταση, όπως φαίνεται και εδώ. Το κόκκινο δεν έχει στριφτεί καθόλου και το μαύρο έχει στριφτεί γύρω από αυτό και πάλι θα το πιάσουμε να το στρίψουμε και το υπόλοιπο, ώστε να δημιουργήσουμε ένα δεύτερο άκρο ίδιο με το προηγούμενο. Και είμαστε εδώ. Εδώ κάνει το κυκλάκι που μας έδειξε ο Θανάσης και πρέπει να το τσακίσουμε. Εντάξει, εγώ θα χρειαστώ και γάντια εδώ με τα σύρματά μου. Λοιπόν, το τσακίζουμε να έρθει ευθείο και έχουμε ένα κομμάτι λοιπόν σύρμα χωρίς αντίσταση. Φτιάξαμε το πρώτο δέσιμο που είναι σύρμα με αντίσταση και χωρίς, όλο το σύρμα με αντίσταση που θα τυλίξουμε στο φυτίλι μας και το δεύτερο άκρο. Αυτή είναι συνολικά η αντίσταση που θέλουμε να φτιάξουμε. Στη συνέχεια, πολύ απλά, παίρνουμε το φυτίλι μας και εδώ είμαστε και μετράμε περίπου το μέσο του. Έτσι, εγώ έχω κόψει ένα φυτίλι εδώ πέρα όσο περίπου χρειάζεται. Έτσι, μετράμε το μέσο του. Θα υπολογίσετε περίπου οι άκρες του φυτιλιού να φτάνουν μέχρι τον πόλο, όπως είδαμε, του GGTS, του Οδυσσέα μάλλον, και βάζουμε πάνω στο φυτίλι περίπου, υπολογίζοντας τις πύρες που θα κάνουμε να έρθουν στο μέσο, την αντίσταση και αρχίζουμε και περιστρέφουμε το κομμάτι αυτό της αντίστασης γύρω από το φυτίλι. Δημιουργούμε τις πύρες που θέλουμε να δημιουργήσουμε, φροντίζουμε να μην εφάπτονται μεταξύ τους και στη συνέχεια το φέρνουμε περίπου όσο μπορούμε να είναι και από τις δύο πλευρές, από το κάτω μέρος, το σύρμα χωρίς αντίσταση. Και έτσι λοιπόν αυτό εδώ συνολικά είναι η αντίσταση έτοιμη που είναι έτοιμη να μπει στον Οδυσσέα. Εδώ πέρα η τεχνολογία σηκώνει τα χέρια ψηλά, δεν μπορώ να βρω Οδυσσέας αντίστοιχο μέγεθος για να το συνεχίσω, αλλά τα υπόλοιπα είναι πολύ απλά και φαίνονται πολύ καλά και στα υπόλοιπα βίντεο. Λοιπόν, αυτά, ελπίζω να βοήθησα κάποιους που είχαν ακόμα απορίες. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους και καλά Χριστούγεννα. Έτσι, δείτε και τι αντιστάσεις φτιάχνει ο άνθρωπος. Γεια σας.